Με το ξεχωριστό χορευτικό δρόμενο του καγγελευτού της Ιερισσού, πολίτες του Ρεθύμνου τίμησαν χθες το βράδυ τη μνήμη των 57 νεκρών της τραγωδίας των Τεμπών, ζητώντας να αποδοθούν ευθύνες χωρίς συγκάλυψη. Η διαφορετική αυτή δράση που έκρυβε οργή, αγανάκτηση, πόνο αλλά και απέραντη θλίψη για το σιδηροδρομικό δυστύχημα είχε αφετηρία της στην πλατεία του Αγνώστου Στρατιώτη. Να νικηθεί ο φόβος και να ανατραπεί αυτό το έσχος που ζούμε, γιατί είναι έσχος. Ο παλιός κόσμος πεθαίνει, σκούζει να ποθάνει και γεννιέται ο καινούριος, δυστυχώς πάνω σε λιωμένες άρχες. Αλλά, σαν πως δεν γινόταν πάντα έτσι τελικά. Αγανάκτηση. Κάποιοι φταίνε. Αυτό είναι σίγουρο. Θα πληρώσουν όμως. Θα πληρώσουν ή θα ξεχαστεί. Όλο αυτό που περνάμε είναι σαν να έσκασε, να έγινε ένα μπαμ και όλη η θλίψη της καθημερινότητας που βιώνουμε τα τελευταία χρόνια και σε πολλούς τομείς. Έγινε ένα μαζικό έγκλημα. Γίνονται μικρά καθημερινά. Εγώ το βιώνω μέσα από το ΕΣΥ, ας πούμε. Ο καγγελευτός της Ιερισσού είναι ένας τελετουργικός, αργός, κυκλικός χορός αφιερωμένος στη μνήμη ενός Έλληνα που σφαγιάστηκε από τους Τούρκους μπροστά στα μάτια της αρβωνιαστικιάς του στην τοποθεσία Μαύρο Αλώνη. Έτσι, ο πόνος έγινε τραγούδι και χορός, με το δρόμενο αυτό να πραγματοποιείται κάθε χρόνο την Τρίτη του Πάσχα στις 11 το πρωί στη συγκεκριμένη περιοχή της Χαλκιδικής. Εδώ έχουμε πάρα πολλές ζωές που χάθηκαν άδικα. Είμαστε συντετριμμένοι όλοι και βρήκαμε αυτόν τον τρόπο να εκφραστούμε. Με στεναχώρησε που έφυγαν αθώες πτυχές. Οι δεκάδες πολίτες που συγκεντρώθηκαν στην πλατεία του Αγνώστου Στρατιώτη αρχικά έμαθαν τα εύκολα βήματα του χορού που συνοδεύτηκε από το πένθυμο τραγούδι του που παραπέμπει σε όλους τους νεκρούς που κάποιοι του στέρισαν το δώρο της ζωής όσο τα μπεντήρ έδιναν αργά το ρυθμό. Στη συνέχεια οι συμμετέχοντες, αφού χόρεψαν κυκλικά τον καγγελευτό, σχημάτισαν μια ανθρώπινη αλυσίδα κατευθυνόμενη αγκαζέ σε μια γραμμή πιασμένη ο ένας πίσω από τον άλλο που έμοιαζε με τρένο με πολλά βαγόνια προς την παραλιακή του Ρεθύμνου από την εσωτερική πλευρά του πεζόδρομου. Φωνάξαν τα παιδιά στις πορείες, τα κράβγασαν όλα αυτά. Εμείς θα τα πούμε με αυτόν τον τρόπο.